Τώρα από εκεί Από τον Ξάδερφο εδώ ήμασταν στο Λάκη. Το Γιωργάκη, το Γιώργο. Όχι, πώς το λένε. Στο Λάκη, στο Παντελή, τον Ξάδερφο. Στο Λάκη το είναι. Ναι, ναι, ήρθε εδώ στην εκκλησία, ήμασταν μαζί. Ναι. Ναι. Τι φοράστε, τι λέει εκεί. Κάτσε τώρα. Τι κάνει. Τι λέει εκεί, λέ. Με λεβούρνε. Α, να σε πάρει διχά. Κοίταξτε. Λέει τώρα θα Στας, πάω να στας, ξυπνήσω. στας, στας, σκυλάκι, Και στας, με στας. χυμάτια θα ξυπνήσω. Έλα τώρα σκυλάκι. Τι καλό. Το σκυλάκι. Έφυγε, κρύφτηκε το χαζό. Στο κενί τον παίρνει. Ναι. Με το τυφέκι θα πάει στο... Κατασκοτώνεται αυτό. Ναι, Να κυνηγάει. παγαίνει στο καημάξαλο. Ναι, κυνηγητικό είναι αυτό. Σώπα ρε. Αχ, τι καλό. Όταν είναι μικρούτσικα, τι ωραία που είναι τα ρημάδια. Α, και μεγάλα είναι όλα. Κοίταξτε τι ωραία. Πόσο μικρό είναι αυτό ρε. Γιατί είναι. 2 μηνών. 40-42 ημερών είναι. Ναι. Ναι, μικρό. Ας το κάτω ρε, να περπατείς. Άστο, θέλω να το βλέπω εδώ. Κοίταξε τι είναι. Ας το κάτω να περπατείς. Βγάλε. Καλά. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Για δώσε εδώ φασόλια κρέμτη. Τεραθήκαν τώρα. Μέσα στο θερμοτσίπια, κοίταξε να δεις. Πάψε ρε. Πρώιμες ντομάτες εδώ έβγαλε. Έχει μήνες που τρώει. Τώρα, Θα βάλεις το πιάκι μέσα. μέσα στο θερμοτσίπιο. Όπως εγώ στην Αυστραλία, έτσι και Γιώργης εδώ. Θερμοτσίπια. Ποια θα πάρεις εδώ μέσα. Τι ξέρα είναι ωραία. Κοίτα και μια καρδιά, ένα πελώριο πράγμα εδώ. Τι ωραία. Τα κορίτσια είναι εδώ για πήγανε πίσω. Όλα εδώ είναι τα παιδιά. Τρεις ώρες και με το αυτοκίνητο και με τα πόδια και δεν το βρίσκαμε. Πουθενά. Και αναγκαστήκαμε, πήγαμε πού, στο κορινό. Έξω. Στο κορινό. Ναι, κάτι Λίγο παραπέρα. Τι κατράς. Βάζετε και σαν με τρελάνι δηλαδή. Κατράς. Πόσο μπύρα ήπιες χθες το βράδυ. Δεν έπια καθόλου σήμερα θα πιέσω. Ναι. Θα πάω στα λωτρά σήμερα. Α, Θα πάω στα λωτρά, δεν είναι. σήμερα ωραία μέρα για τα λωτρά. Άντε. Κάτσε καλά, Κάτσε καλά. Για κάτσε καλά, Κοίτα εδώ κάτι έχω ένα πουλάκι. Ρε γαμώτα μας. Είμαστε δει Θόδωρος αυτή. Ναι, ναι. κάτσε τα γέλια. Πες το κάτω του κερατά, πες τον. Τι να το πω. Πες τον πρωτομπούστη. Όταν ήταν εδώ Γιάννη, τι να το πω. Να είναι καλά, γερός να είναι. Αυτό Μόνη πες. οικογένεια. Ε, Πρώτα υγεία και όλα τα υπόλοιπα θα έρθουν μόνα τους. Μόνο τους, με τη σειρά. Πες να το περιμένει να έρθει. Θα έρθει, θα Το έρθει. πάνε είναι η υγεία. Το δωράκο να έρθεις πάλι, έτσι. Μη μας ξεχνάς πες. Βέβαια. Τον παρακάλεσε πόσο. Στα 2 χρόνια της μάνας με θα έρθει. Ναι. Πόσο τον παρακάλεσε να έρθει τώρα, λέει δεν μπορώ, λέει τώρα, λέει. Να σηκωθεί και να έρθει. Ναι. Και άμα δεν έχει λεφτά, θα κάνω εγώ τα εισιτήρια πες. Αχα. Μας από τα μπατζάκια τρέμενε. Αλλά ποιος είπε ότι σημείπες είναι ότι είναι φόβος. Αυτό είναι. Να και τα αυτοκίνητο. Αυτό είναι. Να τα και αυτοκίνητα. Καλό ρίσκο. Το Toyota Corolla. Τώρα το πήρες, 2-3 μέρες, μια εβδομάδα. Α, 15 μέρες έχω πει. Τώρα έχει, Toyota Corolla. Ναι. Πολύ ωραίο αυτοκινητάκι. Καλό, καλό. Από πού το πήρες, την Αρδία, Σαλονίκη, Στα πλάτανα. σε Πλάτανο. Από έναν αουσίο, ναι, το έκανα ανταλλαγή. Μπράβο. Να και τα σανταλάκια. Κοίτα σαν τζαλάκια. Τα βλέπετε. Ξεραίνεται εδώ, παφλούτια γίνεται. Very nice, πες τον. Very nice. Very nice. Πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο. Άντε, τώρα με το αυτοκίνητο βολτίτσες, θα πάνε κάτω. Βολτίτσες, Τη μυρωδιά κατάλαβε. Θα μας το σφυρίξει, τώρα θα τον παίξει. Να μην σε καλά στο καλτσόνο, λέει. Φώναξε τον, φώναξε τον. Έλα ρε, πού είσαι ρε. Φώναξε τον. Βύρον, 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 Και η Ελένη θα τρελαθεί από το Ναι. Βύρον. Για να Πού δω, είσαι, ρε. ρε. Πού είσαι ρε. Πώς το λένε, Βύρον. Βύρον, Βύρον είναι. Έλα.
Άντε! Τζίνια! Αυτός είναι ο Ζαμπέτας που λένε Ζαμπέτας και Ζαμπέτας. Εμείς λέμε μπάσκετ και κανένας δεν τον ξέρει. Λέμε ποιος είναι μπάσκετ. Να, εδώ είμαστε, Κυριακή απόγευμα, τι ακόμα πρωί είναι. Πρωί. Εδώ στο Γιώργο το Ζαμπέτα, τον καρδιακό το φίλο, ύστερα από τόσα χρόνια, Μπάσκετ. ύστερα από τόσα χρόνια συνάντηση, όπως λένε, μόνο βουνό με βουνό δεν σμίγει. Να δω είμαστε, πίνουμε τα ουισκάκια, να τα, να τα. Να τα ουισκάκια. Αυτό είναι. Εδώ είμαστε, μέσα στο σαλονάκι και κάνουμε κατάλληλες. Αν πας να ακούσεις Θόδωρος αυτό. Ναι. Και άμα πάω πες του χρόνου ή ξέρω εγώ άμα τύχει καλά έτσι δουλειά, περάσουμε καλά. Πάρα πολύ καλά. Άρα Άιντα. μας τελειώσει τα τσιγάρα μονάχα και... Άιντα. Πες του Θόδωρο να φέρει ένα παλιό τσιγάρο. Ναι, αλλά τι είπε το Κισάκη. Τι είπε ο Θανασάκης. Θα τα κόψεις όλα, λέει. Έπαιρνα να πάμε στα σφαγεία, αλλάξουμε ένα πνεύμα, πέρασουμε ένα μοσκαρίσι. Τελειώσει πατσαρί. Τώρα ωραία. Πρόβλημα κανένα. Ωραία το πιάνεις μπαγάζα. Μας το ράντζας. Αχ, 20 χρόνια τα έφερα, για 20 χρόνια. 20 χρόνια. 20 χρόνια έχουμε το αφισμένο. Χόρεψε δηλαδή κόρμους 20 μπαξ. 12 χρόνια. Τι λέει ρε. Στα καφενεία, στους γάμους, παντού. Καφενεία, γάμους, πανηγύρια, κέντρα. Τι λέει ρε παιδί. Να όλα αυτά τα έχασα εγώ. Όλα αυτά τα έχασα εγώ. Μια ζωή. Τα έχασα εγώ όλα αυτά. Βέβαια τα. Τα έχασα. Αν είσαι εδώ, Έχει τηλεόραση. Εκεί μέσα είναι τα ουισκάκια κρυμμένα, εκεί μέσα. Εκεί μέσα είναι κρυμμένα. πια. Τα ουισκάκια και τα τσιπράκια. Και τα τσιπράκια. Ρε μπαγάσα. Είναι